Γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Εγώ είμαι η Γιούλη, για όσους δεν με ξέρουν, και είμαι εκπαιδευτικός. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ρήμα είμαι. Νομίζω ότι όλοι γνωρίζετε το ρήμα είμαι. Είναι ένα από τα πιο βασικά ρήματα της ελληνικής γλώσσας. Είναι ένα ρήμα συνδετικό, που σημαίνει ότι συνδέει το υποκείμενο με μία ιδιότητα, μόνιμη ή προσωρινή. Είναι επίσης ένα από τα πρώτα ρήματα που πρέπει να ξέρει ένας μαθητής των ελληνικών. Μας βοηθάει να συστηθούμε, για παράδειγμα, είμαι η Γιούλη. Να μιλήσουμε για την καταγωγή μας, είμαι από την Ελλάδα, αλλά και για το επάγγελμά μας, είμαι δασκάλα. Όμως υπάρχουν και κάποιες χρήσεις του ρήματος είμαι που ίσως να μην γνωρίζετε και για αυτές θα μιλήσουμε σήμερα. Αρχικά το χρησιμοποιούμε αντί για το ρήμα φοράω. Για παράδειγμα, είναι καλοκαίρι, είσαι στην παραλία και σε παίρνει τηλέφωνο ένας φίλος σου. Ο φίλος σου έχει κλείσει τραπέζι σε ένα πολύ ακριβό εστιατόριο και σου προτείνει να πας μαζί του. Όμως, το ντύσιμό σου είναι για παραλία και όχι για ένα ακριβό εστιατόριο. Σε αυτή την περίπτωση μπορείς να πεις «Είμαι ακόμη με το μαγιό. Θα σε πείραζε να πάω στο σπίτι, να αλλάξω και να έρθω λίγο αργότερα». Γενικότερα, όταν χρησιμοποιούμε το ρήμα συν την πρόθεση με και ένα ρούχο, τότε το ρήμα είμαι σημαίνει φοράω. Είμαι με το μαγιό, είμαι με τις πιτζάμες ή είμαι με τις παντόφλες. Όταν χρησιμοποιούμε το είμαι με και μετά ένα όνομα, σημαίνει ότι έχουμε σχέση με αυτό το άτομο. Για παράδειγμα, εάν κάποιος πει αυτή την περίοδο είμαι με τον Γιάννη, σημαίνει ότι έχουμε σχέση, ότι είμαστε ζευγάρι. Κάποιες φορές το ρήμα είμαι μπορεί να σημαίνει έχω. Για παράδειγμα, όταν είμαι με βρεγμένα μαλλιά, δεν βγαίνω ποτέ έξω. Με άλλα λόγια, όταν έχω βρεγμένα μαλλιά, προτιμώ να μένω μέσα στο σπίτι. Γιατί εάν βγω έξω, μπορεί να κρυώσω. Τώρα, όταν το ρήμα είμαι ακολουθείται από μία ποδοσφαιρική ομάδα ή ένα πολιτικό κόμμα, τότε μπορεί να έχει την έννοια του υποστηρίζω. Πολύ συχνά, όταν ήμασταν πιο μικροί, οι φίλοι του μπαμπά μου ρωτούσαν τον αδερφό μου τι ομάδα είναι. Δηλαδή, ποια ποδοσφαιρική ομάδα υποστηρίζει. Εγώ, επειδή δεν είχα ιδέα από ομάδες, έλεγα πάντα ότι είμαι εθνική Ελλάδος. Επίσης, κάποιες φορές χρησιμοποιούμε το ρήμα είμαι ως υπάρχω ή βρίσκομαι.
όπως στην ερώτηση «Πού είσαι?» Είμαι στη δουλειά. Είμαι στο σπίτι. Είμαι στο δρόμο. Έρχομαι. Τέλος, χρησιμοποιούμε το ρήμα είμαι για σχέδια ή όταν πρόκειται να κάνουμε κάτι. Για παράδειγμα, ήταν να πάω στην Ελλάδα φέτος, όμως δεν τα κατάφερα. Είχα σχεδιάσει ένα ταξίδι στην Ελλάδα, όμως εξαιτίας της πανδημίας και των νέων συνθηκών δεν κατάφερα να το πραγματοποιήσω. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο σε αργά ελληνικά για αυτήν την εβδομάδα. Ελπίζω να μάθατε καινούριες πληροφορίες για το ρήμα είμαι και εμείς θα τα πούμε ξανά στο επόμενο μάθημα την επόμενη Πέμπτη. Φιλάκια πολλά!